Kyrie Iisu Christe, eleison me. Χριστιανοί μου, Χριστός Ανέστη, κατά πρώτον λόγο εύχομαι με όλη μου την καρδιά σε όσους και όσες εορτάζουν έτη πολλά, χαρμόσυνα, ευλογημένα, χαριτωμένα τα χρόνια σας, με όσο το δυνατόν λιγότερες θλίψεις και πειρασμούς, έχοντας και την Χριστή Απολογία στο τέλος της ζωής και την κληρονομιά της Βασιλείας των Ουρανών. Χριστιανοί μου, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς συμβουλεύει τον κάθε χριστιανό να λέγει την ευχή μεγαλόφωνα, έντονα πλην όμως ήσυχα και ατάραχα, για να μην προκαλεί σύγχυση φωνή στην αίσθηση και στην προσοχή του νου. Και έτσι εμποδίζεται στο να σταθεί ο νους στη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Και συνεχίζει ο Άγιος. Όταν όμως παρατηρήσεις εσύ ο προσευχόμενος λογισμούς να ξεσηκώνται και να προσεγγίζουν, μη τους δίνεις σημασία, περιφρόνησέ τους, έστω ακόμα και αν δεν είναι κακοί, αλλά κρατώντας καθαρότατο το νου και σταθερό μέσα στην καρδιά, κάλεσε τον Κύριο, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Και εκείνος θα κάψει τους αχυρώδεις λογισμούς και θα πετάξει έξω και τους υποκαινητές του. Θα θεραπεύει ασθένειες και να δημιουργεί καταπληκτική ψυχοσωματική πραότητα, ριζική αλλαγή στο χαρακτήρα, ανθρωπιά, καλοσύνη και αγαθότητα σε όσους τον πλησιάζουν. Ο Άγιος Βαρσανοφίος προτρέπει λέγοντας: όλοι είμαστε αδύναμοι, γι' αυτό μόνο στο όνομα του Ιησού μπορούμε να καταφύγουμε. Ο Άγιος Ιεροσολύμων τον Ιεροσολύμων, γνωστός στη Φιλοκαλία ως ησύχιος πρεσβύτερος του 5ου αιώνος, μας λέει: η καρδιά μας οφείλει να εισπρέει και να εκπνέει επικαλουμένη συνεχώς και αδιαλείπτως μόνομα του Ιησού Χριστού. Επιμένοντας την ευχή του Ιησού, απολαμβάνει μια ανέκφραστη ειρήνη στο νου και στην καρδιά. Παρηγορεί, ξεκουράζει και δυναμώνει. Κατά τέτοιον τρόπο ώστε πλημμυρίζει ολόκληρος ο άνθρωπος από τέτοια χαρά και ευγνωμοσύνη, ώστε ποτέ δεν θέλει να χωριστεί από τον Χριστόν. Αυτά κατά τον Άγιο Ησύχιο. Ο Άγιος Γρηγόριος Σεναΐτης συναισθούσε όπως η πνευματική εργασία με την εφούλα να γίνεται στο χάραμα της ημέρας και ο ευχόμενος να είναι καθιστός με χαμηλωμένο το κεφάλι και τα μάτια κλειστά, να λέγει την ευχή αργά συγκεντρωμένος στο νόημα της κάθε λέξεως χωριστά. Με τον καιρό θερμαίνεται η καρδιά, καθαρίζεται από κάθε σπήλον ή ρητίδα ή των τιούτων και μαζί με τον Απόστολο Παύλο θα μπορούσε να πει: ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δε να μη Χριστός. Τον 18ο αιώνα ζούσε στο Άγιον Όρος ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, ο οποίος έδιδε τις οδηγίες της εξής: κάθε βράδυ ο προσευχόμενος πρέπει να βρει μια σκοτεινή ήσυχη γωνιά, όπου δεν θα ενοχλείται από τίποτα. Καθισμένος σε άνετο κάθισμα, να σκύβει το κεφάλι μέχρι ότου το πηγούνι του να ακομπήσει στο στήθος. Οι προσευχόμενοι κρατούσαν για λίγο την αναπνοή τους και μετά με τον ενδιάθετο λόγο άρχιζαν να προσεύχονται με το όνομα του Ιησού. Ο νους απερίσπαστος πρέπει να μείνει απόλυτα συγκεντρωμένος στις λέξεις της ευχής,
μέχρι ότου η ευχή γίνει το κέντρο του νου, της καρδιάς και της ψυχής. Η ψυχή πρέπει να λέγει την προσευχή με όλη της την ελεύθερη βούληση καθώς και την δύναμή της. Γενική οδηγία πάντως είναι να μην επιχειρούμε κανέναν από τους κανόνες της νοεράς καρδιακής προσευχής χωρίς τις οδηγίες πνευματικού οδηγού που να είναι απαθής, διακριτικός, απλανής και λιανέμπειρος. Όσον αφορά εμάς τους χριστιανούς που ζούμε στον κόσμο, η ευχή του ονόματος του Ιησού Χριστού μπορεί να μας βοηθήσει να μην προσκολούμεθα στα εγκόσμια, να μην ειδηλοποιούμε τη σταδιοδρομία μας, να μην καμαρώνουμε για τις νόσεις μας ή τα δίθεν καλά μας ή τον δίθεν καλό μας χαρακτήρα, να μην βασιζόμαστε στο μισθό μας ή στο μεγάλο όνομα που απολαύσαμε ή αποκτήσαμε μέσα στην κοινωνία. Η ευχή μας βοηθάει από το να παρακολουθούμε, με το να αποκολληθούμε, από τις περιττές εγκόσμιες επιθυμίες και περιττές μέριμνες. Αυτό μαζί με άλλα πολλά εμποδίζουν να εμβαθύνουμε στην πνευματική ζωή και στη θεολογία της νοεράς καρδιακής προσευχής. Ο Άγιος Θεοφάνης ο Έγκλειστος του 19ου αιώνα έλεγε ότι η ουσία της προσευχής του ονόματος του Ιησού Χριστού συνιστάται στο να αποκτήσουμε την Αγία Συνήθεια να κρατάμε το νου σε επιφυλακή μέσα στην καρδιά μας. Στο βιβλίο «Η περιπέτειες ενός προσκυνητού» γράφει ο ανώνυμος προσκυνητής και μοναχός τα εξής: «Μερικές φορές λέγοντας την ευχή, νόμιζα ότι η καρδιά μου θα σπάσει από χαρά, τόσο ελαφριά την ένιωθα και τόσο γεμάτη ελευθερία και τόση παρηγοριά. Μερικές φορές ένιωθα πολύ αγάπη προς τον Χριστό και προς όλα τα πλάσματα του Θεού. Άλλοτε πάλι η καρδιά μου ξεχύλιζε από ευτυχία και τότε βίωνα τον λόγο του Κυρίου, τη Βασιλεία του Θεού εντός ημών εστί». Λέγοντας την ευχή, να μην προσπαθούμε να προκαλέσουμε ψευτοδάκρυα και ψευδοσυναισθηματισμούς. Αφήστε την προσευχή να κάνει μόνη της τη δουλειά της. Λέγοντας την ευχή να τη λέμε επίσης με λατρευτική αγάπη και με την ψυχική αυτή κατάσταση να επαναλαμβάνουμε την ευχούλα αργά, ήρεμα και απαλά, ποτέ δε βιαστικά. Τον πρώτο καιρό όταν κουραστείς να σταματάς και όπως έχουμε πει και άλλη φορά, θα λέμε με τον ενδιάθετο λόγο την ευχή όλη την ημέρα, ακόμα και στον ύπνο το βράδυ. Αυτό σημαίνει ότι ανεξάρτητα από το τι κάνουμε σε όλη την ημέρα, να προσπαθούμε να προσέχουμε ώστε η επιθυμία της καρδιάς μας να είναι πάντοτε μπροστά στην παρουσία του Θεού. Να εφαρμοστεί δηλαδή η αγιογραφική φράση «Εγώ καφεύδω και η καρδία μου αγρυπνεί» από το άσμασμά των 5 κεφάλιων. Πρέπει να αγωνιζόμαστε κατά τέτοιον τρόπο ώστε οι άνθρωποι γύρω μας να αναγνωρίζουν ότι είμαστε γνήσια παιδιά του Θεού. Για να δοθεί όμως αυτό το χάρισμα από τον Θεό, πρέπει ο προσευχόμενος να συνδέσει την προσευχή με το νου με την καρδιά, την δύναμη που συλλογίζεται με την δύναμη που αγαπά. Έτσι όταν ο νους κατέβει στην καρδιά, αυτό δεν είναι ανθρώπινο έργο, αλλά χάρις και έργο του Αγίου Θεού. Η προσευχή στο όνομα του Ιησού Χριστού είναι η αναπνοή της καρδιάς, είναι το στόμα του ουρανού και το στόμα του παραδείσου, είναι το στόμα των αγγέλων. Όταν λέμε την ευχή συνέχεια, όντως μοιάζουμε με τους αγγέλους που δοξολογούν αενάους των Θεών.
Ο επίσκοπος Μπαϊρά Μάρε της Ρωμανίας, Ιουστινιανός, λέγει τα εξής για την προσευχή. Έχουμε 3 αρετές: την νηστεία, την ελεημοσύνη και την προσευχή. Από το 6ο κεφάλαιο των Καταμαρσαίων. Από τις 3 αυτές αρετές η προσευχή είναι το κλειδί. Είναι το μέσο με το οποίο επιτυγχάνουμε άμεση επαφή με το Θεό. Γι' αυτό και η ευχή του Ιησού είναι αρετή των αρετών. Ο χειροβικός ύμνος της Θείας Λατρείας, συνεχίζει ο ίδιος επίσκοπος, συνιστά το πάσαν την βιωτική να αποθόμεθα μέριμναν. Όταν εισέρχεται ο προσευχόμενος στον εαυτόν του και απαλλαγεί από κάθε βιωτική μέριμνα, τότε συγκεντρώνει όλες τις πνευματικές και διανοητικές δυνάμεις του και αποκτά την απόλυτη βεβαιότητα ότι δεν μιλάει στον αέρα, αλλά σε ένα συγκεκριμένο πρόσωπο που είναι αγάπη και μόνον αγάπη. Ο Θεός είναι παρόν, είναι ζών παρόν, είναι μπροστά σου, είναι μπροστά μου, είναι μπροστά μας. Αυτό πρέπει να το μάθουν όλοι οι χριστιανοί σήμερα, διότι έχουν ξεχάσει πώς θα προσεύχονται. Και συνεχίζει ο Πανιερότατος Επίσκοπος λέγοντας, ξεκίνησε με το πρώτο βήμα, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, και λέγε το διάκοπα, είτε πηγαίνει στο γραφείο, είτε στη δουλειά, είτε στο σπίτι σου, είτε οδηγείς. Λέγε το μέχρι να σου γίνει συνήθεια, μετά σταμάτα να το λες με τα χείλη και συνεχίζει σιωπηλά με τον ενδιάφετο λόγο μέσα σου. Και κατόπιν με το νου σου. Τώρα ο νου σου όλος φωτιά γίνεται προσευχή και λέει Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Ευχή και νους ένα και το αυτό. Έτσι σιγά σιγά ο μετεωρισμός των λογισμών αρχίζει να περιοργίζεται και να καταργείται. Ο νους δεν ασχολείται πλέον με τις καθημερινές βιωτικές μέριμνες. Τώρα αρχίζει να έχει καθαρούς λογισμούς και οι καθαροί λογισμοί επηρεάζουν την καρδιά και σιγά σιγά την μεταβάλλουν σε δοχείων της Θείας Χάριτος. Αυτό είναι το μέγα μυστήριο και ο Πανιερότατος σιώπησε. Ο δε Μετροπολίτης Δανιήλ, που είναι στις ημέρες μας Πατριάρχης Ρουμανίας, λέγει τα εξής για την ευχή και τις εικόνες. Δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε εικόνες όταν προσευχόμαστε. Η αληθινή προσευχή είναι προσευχή χωρίς φαντασία, χωρίς μορφές, χωρίς εικόνες και χωρίς μετεωρισμούς. Όταν παρατηρούμε μια εικόνα, δεν βλέπουμε μόνο το πρόσωπο του Χριστού ή της Θεοτόκου ή των Αγίων, αλλά το φως που είναι πίσω και γύρω από το πρόσωπο. Είναι το αιώνιο άκτιστο φως, η δόξα του Θεού. Η δόξα του Θεού στην οποία καλούμεθα να μετάσχουμε, διότι αυτός είναι ο σκοπός της προσευχής και πολύ περισσότερον της νοεράς καρδιακής προσευχής. Πράγματι η εικόνα είναι ένας απλανής οδηγός στο ουράνιο φως του Χριστού, αν ξέρουμε να την δούμε όπως μας περιγράφει. Φανερώνει επίσης την ωραιότητα της παρουσίας του και της κοινωνίας του με Αυτόν. Όταν προηγηθεί η κάθαρση και η διαρκής μετάνοια, τότε προγευόμαστε το αιώνιο φως του Θεού, τη δόξα του Θεού, το κάλος και την αγάπη Του. Εγώ προσωπικά ως πατήρ Στέφανος έμεινα εκστατικός από την ερμηνεία αυτή που έδωσε ο επίσκοπος και είναι αρχιεπίσκοπος ως ερμηνεία των Αγίων Εικόνων. Και συνεχίζουμε. Την ευχή μπορούμε να τη λέμε όπου κι αν είμαστε, είτε στη Νέα Υόρκη, είτε στο Βουκουρέστι, είτε στο Ιάσιο, είτε στην Αθήνα ή σε οποιοδήποτε μέρος αυτού του κόσμου. Το άγχος που έρχεται από μέσα μας ή απ' έξω
από την κοινωνία μας πιέζει να βρούμε ένα νέο εσωτερικό τρόπο για να προσεγγίζουμε τη χάρη του Θεού. Ο τότε Πατριάρχης Θεόκτιστος για την προσευχή είπε τα εξής: ο άνθρωπος έχει πολύ ισχυρό αυτεξούσιο και είναι τόσο ισχυρό ώστε ούτε ο ίδιος Θεός δεν θέλει να το παρακάμψει. Και με αυτό αποδεικνύεται ότι ο άνθρωπος είναι πλασμένος κατ' εικόνα Θεού. Χωρίς τη θέλησή του ο χριστιανός δεν θα μπορούσε να κάνει καμιά πρόοδο στον δρόμο της αιρετής. Γι' αυτό πιστεύουμε ότι από όλα τα χαρίσματα του Θεού στον άνθρωπο η ελευθερία είναι από τα πιο σημαντικά. Χριστιανοί μου, όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα είναι μικρά αποσπάσματα, παρμένα από το θεόπνευστο βιβλίο «Ταξίδι με την ευχή». Ορθοδόξος συγγραφέος, ο οποίος έγραψε τις προσωπικές του εμπειρίες από τα ταξίδια που έκαμε στις ερήμους της Αιγύπτου, στην Ελλάδα και ειδικά στο Άγιον Όρος, συνεχίζει το ταξίδι του στη Ρωμανία, στην Ουκρανία και κατέληξε στη Ρωσία. Το βιβλίο συνοδεύεται από ένα βίντεο 2 ώρων, περιέχει περίπου τις περιεγγύσεις του συγγραφέου στο Άγιον Όρος, Ρουμανία, Ουκρανία, Ρωσία. Περιέχει επίσης πλήθος συνομιλίες με γέροντες, μοναχούς και μοναχές που ασκούνται στην ευχή. Το συνιστώ με όλη μου την καρδιά. Είναι εκδόσεις Άθος, Αθήνα 2020. Επαναλαμβάνω, ταξιδεύοντας με την ευχή. Ο συγγραφέας ήταν προτεστάντες. Βαπτίστηκε Ορθόδοξος και ονομάζεται Σιμεών Νόρις Τσάμπλι και είναι γεννημένος στην Αμερική. Χριστιανοί μου, θα σας πω 2-3 ακόμα αποσπάσματα από τον Άγιο Γέροντά μου Εφρέμ που αφορά το Πάσχα και μάλιστα πλησιάζουμε τώρα ως νούπο την άλλη εβδομάδα να έχουμε και την απόδοση του Πάσχα. Ο βαθύς πόθος κάθε πνευματικού ανθρώπου που αγωνίζει να βρει τη χάρη του Θεού, ο πόθος του, ο υπερπόθος του είναι να αξιωθεί του αιωνίου Πάσχα που γίνεται πάνω στον ουρανό. Είναι εκεί επάνω, εκείνο το Πάσχα δεν τελειώνει ποτέ. Είναι αβασίλευτο, ατέλειωτο. Εδώ γιορτάζουμε κάθε χρόνο την Ανάσταση του Χριστού μας. Νιώθουμε χαρά, μια ιδιαίτερη χαρά, μια ιδιόμορφη και ιδιάζουσα μορφή χαράς. Αλλά επάνω στην άλλη ζωή, στην πραγματική μας πατρίδα, γίνεται ένα Πάσχα που δεν τελειώνει ποτέ. Άρχισε χωρίς να καταλήξει ποτέ σε κάποιο τέλος. Εκεί επάνω τα πάντα είναι λουσμένα μέσα στον υπέρφωτο γνώφο της Θείας Χάριτος. Και άγγελοι και σωσμένοι άνθρωποι όλοι ομού αποτελούν τον ουράνιο κόσμο. Είναι οι άνθρωποι, τα όντα που έχουν ελεηθεί από τον Θεό, που εορτάζουν εκείνη την Ανάσταση της ψυχής των, της σωτηρίας των, την διάβαση από τη γη στον ουρανό, από τις θλίψεις στη χαρά, από το σκότος της αμαρτίας στο φως το αγγελικό, από τις φωνές και από τις ταραχές εδώ του κάτω κόσμου στους ύμνους και στα άσματα των αγγέλων. Αυτό το αιώνιο Πάσχα που γίνεται πάνω να μας θέλει συνεχώς και να μας τραβάει σαν μαγνήτης, ώστε να μας ξεκουράει από τα πράγματα του κόσμου και να μας ενώνει με την επάνω ουράνιο πανηγύρι, ώστε να νιώθουμε από εδώ τη χαρά εκείνη
ώστε αυτή η χαρά να μας βοηθήσει να μην μας δηλητηριάσουν τα μικρόβια κοσμικής χαράς ή οτιδήποτε έχει σχέση με αυτόν τον κόσμο της αμαρτίας. Αυτούς τους θεόπνιστους και ουράνιους παναγυρισμούς τους βάζει μπροστά μας ο Άγιος Γέροντας για να κάνουμε μια καλή αρχή μετανοίας στο δρόμο της σωτηρίας. Η δε Εκκλησία μας ψάλλει θριαμβευτικά Πάσχα ιερών ημίν σήμερον αναβέδεικτεν, Πάσχα καινών Άγιον, Πάσχα μυστικών, Πάσχα πανσεβάσμιον, Πάσμα Χριστός ο λυτρωτής, Πάσχα άμωμον, Πάσχα μέγα, Πάσχα των πιστών, Πάσχα το πύλας ημίν το παραδείσου ανοίξαν, Πάσχα πάντας αγιάζει πιστούς. Χριστιανοί μου, το σήμερον είναι λειτουργικός χρόνος, που σημαίνει ότι μέσα στην αιωνιότητα σαν σήμερα έγιναν όλα τα γεγονότα αποκτήσεως κόσμου μέχρι και της Δευτέρας Παρουσίας και εις τους αιώνας των αιώνων. Για παράδειγμα ψάλλουμε σε διάφορα πολιτήκια. Σήμερον η Παρθένος των υπερούσιων τίκτη, σήμερον της σωτηρίας ημών το κεφάλιο, σήμερον της ευδοκίας Θεού το προήμιο, σήμερον τα άνω της κάτω συνεορτάζει και τα κάτω της άνω συνομιλεί, σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Πάσχα ιερώνυμη σήμερον αναβέδεικτε και άλλα πολλά. Χριστιανοί μου, σας εύχομαι με όλη μου την καρδιά, χριστιανοί μου, προβατάκια της πίμνης του Χριστού. Εύχομαι εις όλους σας, σεις και εμείς, ορθόδοξος κλήρος και ορθόδοξος λαός, αυτό το Πάσχα που τόσο θεόπνευστα μας περιέγραψε ο Άγιος Γέροντας Εφραίμ, να το ζήσουμε εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη.